Γιάννη, κάναμε μεταγραφές. Έφερες ενισχύσεις για την τακτική, να δείξεις σαν τα κεφτεδάκια τα περιβόητα. Πώς θα στήσουμε τους σχηματισμούς. Δεν ήξερα Καλή ιδέα. ότι είσαι θειάσοτης του Αλέφαντη. Φίλε, ο Κυρνίκος. Άφησε ιστορία. Θεός χωρίς τον άφησε ιστορία. Έχει τρομερές ατάκες. Όταν πρωτοπήγα για το δίπλωμα, το πρώτο δίπλωμα που πήρα, ας πούμε. Εκεί το πήρε το δίπλωμα. Τώρα Δίπλωμα. Το 2003, όλοι όσοι ήταν ξεσπαλέμαχοι και τα λοιπά, όλοι λέγανε ιστορίες για τον Κυρνίκο. Δεν υπήρχε ένας που να μην πει, να έχει μια ιστορία, ας πούμε. Και στα διαλύματα σίγουρα, πάντα ακουγόταν αυτές οι. Σίγουρα το ακούσαν από κάποιον άλλον και δεν το είχαν. Πολλοί από αυτούς τους είχε παίκτες, ας πούμε. Ήταν, θυμάμαι, ο Σωτήρης ο Μαυρομάτης που έλεγε μια ιστορία. Δεν χρειάζεται να πούμε τώρα, εντάξει. Πάντως, επειδή βλέπω ότι είστε διστακτικοί και δεν το λέτε, θα μας κάνουν χρήσιμα αυτά στο κομμάτι της ταξίδας. Ο Σταύρος θα βάλει μπροστά του. Κοίτα, εγώ τώρα αυτό κάτι μου θυμίζει. Κουραμπιές. Κάτι μου θυμίζει. Αυτό κάτι μου θυμίζει. Ωραία. Δεν ξέρω αν θέλει να περάσει κάποιο υπόγειο μήνυμα. Για τον Χριστό. Δυνατό. Εξαιρετικό, Μπράβο. Καλά ξεκινάς. Εδώ είμαστε, πρωταθληματάρα, τα ίδια λέγαμε και την προηγούμενη εβδομάδα και ενισχύθηκαν αυτά. Το πρωτάθλημα έγινε ακόμα πιο ανταγωνιστικό με τη βαθμολογία και ποιος ξέρει τι θα ακολουθήσει. Γιατί θα αναβληθεί ένα ΠΑΟΚ Ολυμπιακός, παίζει ρόλο αυτό. Θα μπερδέψει λίγο τη βαθμολογία. Ναι, και έχει να παίξει η ΑΕΚ με τον Άρη και ο Παναθηναϊκός με τον Λαμία 2 συνεχόμενα. Έτσι. Που υπάρχουν φαβορί. Σωστά. Και άρα πάμε σε ακόμα πιο σφιχτό πρωτάθλημα. Και όποιος αντέξει. Έχει και ο Ολυμπιακός πιθανότητες πλέον. Εννοείται ότι έχει και ο Ολυμπιακός. Βέβαια, είναι και καλός. Καλώς είναι. Αν εξαιρέσουμε δηλαδή το πρώτο παιχνίδι με τον Παναθηναϊκό που. Μπερδεύτηκε. Πρώτη αγωνιστική που μπερδεύτηκε λίγο, μετά και στην ΑΕΚ. Ήταν πολύ καλύτερος και δικαιούταν κάτι περισσότερο. Εντάξει, και χθες κάνει μια πολύ εύκολη. Εδώ τώρα γίνεται μια διπλή μάχη, αν το έχετε καταλάβει. Η μία η μάχη η μεγάλη φυσικά εννοείται η κορονίδα είναι το πρωτάθλημα. Τη δεύτερη δεν τη λέει κανείς. Η δεύτερη είναι η τέταρτη θέση. Ποιος θα αποφύγει την τέταρτη θέση. Εννοείται. Γιατί είναι όλοι πολύ κοντά και καταλαβαίνει κανείς ότι ακόμη και ο πρώτος κινδυνεύει να βγει τέταρτος. Εγώ μονίμως την τέταρτη θέση σκέφτομαι. Την πρώτη δεν τη σκέφτομαι. Ανάποδα το πάω. Για γόλι το κάνω, αλλά σκέφτομαι την τέταρτη συνήθως. Γίναμε σοφοί παραπάνω σε κάτι από αυτήν την αγωνιστική. Ποδοσφαιρικά για κάποια από τις ομάδες. Πάντα υπάρχουν μηνύματα, νομίζω εγώ. Αλλά θα έλεγα ότι όχι, με την έννοια ότι εξελίχθηκαν τα πράγματα φυσιολογικά. Δηλαδή, όλοι κερδίζουν όλους, πραγματικά πρωταθληματάρα, ματσάρες, νομίζω και σχετικά καλές διαιτησίες. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον το πρωτάθλημα έτσι όπως εξελίσσεται. Λίγο να κλονιστεί ο φαβοριτισμός της ΑΕΚ εξαιτίας της ίδιας της ΑΕΚ. Των δυνάμεών της, ίσως. Αυτό θα περιμένουμε να δούμε τι απαντήσεις θα δώσει η ΑΕΚ το αμέσως επόμενο διάστημα. Δηλαδή είχε 3 ντέρμπι συνεχόμενα, δεν το ξεχνάμε αυτό. Παίζει μεγάλο ρόλο. Και έδειξε ίσως από ένα σημείο και μετά χρονικό ότι δεν είχε την αθλητική υπόσταση για να το υποστηρίξει. Έχω την εντύπωση. Μπορούμε να μιλήσουμε για κάποιον ξεκάθαρα κερδισμένο μετά από αυτή την αγωνιστική, ωφελημένο λίγο παραπάνω από κάποιον άλλο. Παναθηναϊκός Ολυμπιακός, αυτοί που κερδίζουν. Πάντα χαμένοι σε τέτοιες διαδικασίες είναι αυτοί που φέρνουν. Ναι, Παναθηναϊκός και Ολυμπιακός λέω. Πάντα χαμένοι σε αυτή την υπόθεση είναι αυτοί που παίζουν μεταξύ τους και φέρνουν χ. Αυτή είναι. Εμείς, όποιος θέλει να παίξει, να κερδίσει κάτι, περιμένει το χ του αντιπάλου όταν είναι στα μεταξύ τους. Τώρα αυτή τη στιγμή Παναθηναϊκός και Ολυμπιακός. Και ο ΠΑΟΚ κέρδισε ψυχολογικά. Άστο ψυχολογικό. Ψυχολογικά. Τονώθηκε πάρα πολύ. Βαθμολογικά μιλάμε τώρα. Ο ΠΑΟΚ έμεινε πρώτος. Στέρησε Ήταν πάρα δύο πολύ από ναι. Και έμεινε πρώτος. Πάρα πολύ σημαντικό για το ψυχολογικό κομμάτι. Το θέμα όμως είναι στην προκειμένη περίπτωση ότι έσφιξε πολύ το πράγμα και όπως είπες πριν, το πρόγραμμα είναι τέτοιο που. Πιο πολύ θα σφίξει. Είμαι σχεδόν βέβαιος ότι μετά από 2 εβδομάδες η βαθμολογία θα είναι ακόμα πιο. Σκέψου το αρνητικό σενάριο. Να μην κέρδισε ο Παναθηναϊκός ή ο Ολυμπιακός, ποια θα ήταν η κουβέντα για αυτούς τους δύο τώρα. Ναι. Εγώ υπό αυτήν τη λογική λέω ότι είναι κερδισμένοι οι δύο, γιατί πήραν τρίποντα. Ναι, στο ψυχολογικό κομμάτι, στο πνευματικό κομμάτι, το ότι ο ΠΑΟΚ γύρισε ένα ντέρμπι από 2-0 εκτός έδρας και το έκανε 2-2, προφανώς και είναι σημαντικό για την πνευματική του κατάσταση, αλλά κυρίως για την ανάγκη της ΑΕΚ να αποδείξει ότι αυτό είναι συγκυριακό. Και ο παράγοντας Ευρώπη τώρα. Μας είπε ο Ζήσης την προηγούμενη εβδομάδα ότι οι δύο μπορεί και να το εκμεταλλευτούν λόγω του ρυθμού που θα βρουν, αν το αξιοποιήσουν.
αλλά μπορεί να έχουν και απώλειες και ψυχολογικά και είναι μια εκτίμηση. Μια εκτίμηση είναι. Θεωρώ ότι αυτοί οι αγώνες, και θα το επαναλάβω, ίσως λίγο διαφορετικά, έχουν πολύ υψηλή ένταση, πολύ υψηλές απαιτήσεις ό,τι αφορά την τακτική αντιμετώπιση, πολύ υψηλή αυτοσυγκέντρωση σε όλη τη διάρκεια του αγώνα. Αυτά τα πράγματα είναι μηνύματα τα οποία ουσιαστικά μια ομάδα εξελίσσεται και κατακτάς νέα δωμάτια. Είναι σαν να έχεις φτάσει σε ένα επίπεδο και ανοίγεις ένα καινούριο δωμάτιο, ας πούμε. Αυτό θα το ζήσει και ο Ολυμπιακός και ο ΠΑΟΚ. Αν αυτό καταφέρει να το μεταφράσει και να έχει και τις δυνάμεις και φυσικά και τους παίκτες, γιατί θα παίξει ρόλο μεγάλο αν έχει τραυματισμούς, θα παίζουν πάρα πολλά πράγματα ρόλο. Οπότε και αυτοί που έρχονται από τον πάγκο, αν δώσουν τις βοήθειες που πρέπει, παίρνοντας αυτή την εμπειρία, νομίζω ότι θα μπορούσε να μεταφραστεί θετικά. Και Παρόλο που κάποιος άλλος θα μπορούσε να πει για τον ίδιο λόγο ότι θα είναι μειονέκτημα παίζοντας 2 αγώνες και ίσως και περισσότερους αμέσως μετά ευρωπαϊκούς. Και το αποτέλεσμα, αν πετύχουν ή αν αποτύχουν τη διαχείρισή του. Ναι, σκέψου ότι μετά το δεύτερο παιχνίδι το ευρωπαϊκό παίζουν ταξί τους στο Καπάκι την Κυριακή. Σίγουρα. Το αποτέλεσμα παίζει ένα ρόλο. Εγώ νομίζω όχι κομβικό, με την έννοια ότι έχεις φτάσει να είσαι σε ένα πολύ ψηλό επίπεδο αυτή τη στιγμή. Σίγουρα το θετικό αποτέλεσμα είναι αβαντάζ μεγάλο, γιατί περνάνε αυτοπεποίθηση, δίνει δύναμη. Θεωρείς ότι πραγματικά μπορείς να καταφέρεις υψηλούς στόχους. Ας πούμε, πας σε ένα ημιτελικό ευρωπαϊκού πρωταθλήματος. Δεν είναι λίγο πράγμα, αλλά ακόμη και αν αποκλειστείς, έχεις κατακτήσει ήδη κάτι πολύ σημαντικό. Έχουμε και προσκλήσεις. Να δώσουμε για αυτές τις ματσάρες. Μέσα από subscribe. Γιατί άμα μας πούμε ότι έχουμε εισιτήριο για το Breeze Power, θα βουτάνε από τα παράθυρα. Ο Σταύρος, μόνο ο Σταύρος έχει. Έχει ο Σταύρος εισιτήρια. Αν θέλει κάποιος, σημείο στο τηλέφωνο του 6-9. Τις διαδρομές που πηγαίνει από το σπίτι στο γραφείο να σημειώσουν. Ναι. Ενώ ότι την πέσουν εκεί. Του γελάς. Όχι, καθόλου. Αυτό που θα γίνει θα είναι. Άστο. Αν για οποιοδήποτε κάνει subscribe στο κανάλι μας στο YouTube και κάνει comment, σημειώνοντας και ποιο παιχνίδι θέλει, γιατί δίνουμε προσκλήσεις χορηγία της Στοίχημαν για το Παναθηναϊκό Λαμία και για το ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. Ναι. Εντάξει. Διεκδικούν διπλές προσκλήσεις μέσα από την subscribe, comment, ποιο παιχνίδι θέλετε, ονοματεπώνυμο, να ξέρουμε και πού το δίνουμε. Ωραία. Και μπαίνετε στην κλήρωση. Και όλα αυτά από τη Στοίχημα, ναι, την κορυφαία εταιρεία. Πατάμε τα κουμπάκια εκεί, και είναι όλα έτοιμο. Ξεκινάμε. ΠΑΟΚ. Πάμε στο πρώτο παιχνίδι. Είμαστε έτοιμοι? Ναι, έτοιμοι. Αν έρθει το τάμπλετ μας θα είμαστε 100% έτοιμοι. Ο Ευθύμης είναι έτοιμος? Το έχουμε. ΑΕΚ ΠΑΟΚ με τα δύο διαφορετικά, ναι, θα δείξουμε το χορηγό, το σπότ του χορηγού και μετά. Σαν την Ελλάδα δεν έχει. Εμένα μου λες. Το ΣΕΡΙ επιστρέφει για τα play-off της Στοίχημαν Super League και διεκδικείς έως και 1 εκατομμύριο ευρώ, 200.000 ευρώ εγγυημένα χρηματικά έπαθλα και ταξίδια για το UEFA Euro 2024 στη Γερμανία. Είμαστε όλοι εδώ. Είμαστε όλοι Στοίχημαν. Και κάτι διαφορετικό μετά το 50. Έγινε κάτι πολύ ποδοσφαιρικό και άλλαξε το παιχνίδι. Τακτικά ή είναι θέμα νοοτροπίας και δυνάμεων? Γιατί εγώ στο δεύτερο πιο πολύ καταλήγω. Εγώ δεν πιστεύω ότι ήταν ένα παιχνίδι διαφορετικό. Δεν ήταν τόσο διαφορετικό. Δεν ήταν τόσο. Ο ΠΑΟΚ δεν είχε τέτοια εικόνα ο ΠΑΟΚ για να χάνει 2-0. Θύμισε όμως σε πολλές στιγμές τα προηγούμενα ΑΕΚ ΠΑΟΚ στη Φιλαδέλφια. Ήταν πολύ πιο εφατική η ΑΕΚ στα προηγούμενα. Ναι, και σε αυτό διαφωνώ. Μαζί σου συμφωνώ περισσότερο με τον Σταύρο. Δεν ήταν έτσι η εικόνα όπως τα προηγούμενα παιχνίδια. Δεν νομίζω να ήταν έτσι. Απλά είναι ένα παιχνίδι το οποίο υπάρχει. Έφερε την κόρη σε μετάβαση ο ΠΑΟΚ. Ναι, αλλά δημιουργούσε. Μέχρι εκεί είναι ένα παιχνίδι το οποίο έχει περισσότερη ισορροπία. Δεν έχει. Ναι, ο ΠΑΟΚ έχει περισσότερη άνεση από ότι στα προηγούμενα μάτια να κυκλοφορεί λίγο την μπάλα. Μπορεί να μην φτάνει με τόση άνεση όσο θα έπρεπε με βάση την εικόνα προς την αντίπαλη περιοχή,
Αλλά από την άλλη δεν είχε αυτό το εντός εισαγωγικών φοβικό πρόσωπο που είχε ίσως τα προηγούμενα μάτς. Και τα 3 προηγούμενα μάτς, έτσι, όχι μόνο το φετινό, αλλά και τον προηγούμενο χρόνο. Απλά δέχεται ένα γκολ από δικό του πλάγιο στο μισό του αντιπάλου στη μετάβαση. Να το δείξουμε. Να το δείξουμε. Το οποίο φυσικά είναι και παιχνίδι της ΑΕΚ. Αυτό το ξέρουμε, όλοι το ξέρουν. Οκ, βλέπουμε το replay. Να ξαναπούμε ότι βλέπουμε πολλές φωτογραφίες μαζί, Ναι, μία μετά την άλλη και όχι βίντεο, έτσι. Λοιπόν, ο ΠΑΟΚ έχει κερδίσει ένα πλάγιο ψηλά το οποίο θα εκτελέσει. 70 μετά από την περιοχή του. Πάρα πολύ ψηλά, πράγματι, ναι. Θα εκτελέσει ο Ότο, η μπάλα χάνεται σχετικά γρήγορα και απομακρύνεται με ένα γυριστό εκεί από, νομίζω, Σιμάνσκι, δεν είμαι σίγουρος. Η μπάλα έρχεται προς το Λιβάη Γκαρσία. Εδώ τώρα θα δούμε τους δύο κεντρικούς αμυντικούς του ΠΑΟΚ ότι ο Κουλιεράκης που είναι το αριστερό στόπερ βγαίνει προς τον Λιβάη. Έτοιμη η τεχνολογία. Ορίστε. Έτοιμοι είμαστε. Ναι, είμαστε έτοιμοι. Για το πρώτο γκολ. Ναι, για το πρώτο γκολ. Γιατί έχει στιγμές και στο ξεκίνημα του παιχνιδιού μέχρι το 50 που θυμίζουν τα προηγούμενα. ΑΕΚ ΠΑΟΚ. Όχι. Διαφωνώ. Δυσκολία του ΠΑΟΚ να τελειώσει φάσεις. Τι εννοείς Και- να τελειώσει? να τελειώσει. Πού? Στο επιθετικό τρίτο να τελειώσει. Να φάση. πάρει, δεν είναι αποφασιστικός. Δεν έχει. Δεν έχει. Είναι άλλοι διαφορετική, είχαν, ούτε είναι άλλοι. διαφορετική η εικόνα για μένα σε σχέση με τα προηγούμενα παιχνίδια στη Φιλαδέλφια. Η παρουσία του ΠΑΟΚ είναι διαφορετική. Δεν Και είναι τρώει ίδια. πάλι γκολ σε μετάβαση από δικό του Ναι, πλάγιο. αυτό είναι ένα γεγονός. Είναι μια στιγμή που είναι έτσι όπως τη λες, αλλά η εικόνα γενικότερα ήταν πιο ισορροπημένη, πιστεύω. Είναι. Για μένα το σκορ, το είπε και ο προπονητής μετά, ότι δεν αντικατοπτρίζει το 2-0 τη μέχρι εκείνη τη στιγμή εικόνα του παιχνιδιού. Έτσι πιστεύω. Εγώ νομίζω ότι έχουν διαβάσει και ειδικότερο ο ΠΑΟΚ. Γιατί η ΑΕΚ ήταν αυτή που υπερίσχυε στα προηγούμενα μάτς. Έχει διαβάσει καλύτερα την ΑΕΚ. Δεν ρίσκαρε μπάλες στα μεσοδιαστήματα. Σωστά. Πήγε πετυχημένα με στοχευμένες μακρινές μπάλες για να πάρει τη δεύτερη. Σωστά. Και δημιουργούσε προϋποθέσεις Έτσι. παρόλα αυτά χωρίς καλά τελειώματα, χωρίς αυτοπεποίθηση. Και όσο περνούσε η ώρα στο πρώτο ημίχρονο, υπερίσχυε η ΑΕΚ με τον τρόπο παιχνιδιού της, είχε τις εντάσεις, είχε τις προϋποθέσεις για να προηγηθεί. Ναι. Να δούμε το πρώτο λοιπόν. Λοιπόν, το πρώτο έρχεται από ένα πλάγιο του ΠΑΟΚ στο ύψος κοντά στη μεγάλη περιοχή της ΑΕΚ. Δηλαδή 70 μέτρα από Πολύ μακριά. την εστία του, πολύ μακριά. Όπου χάνεται η μπάλα, απομακρύνεται έτσι με ένα γυριστό. Δεν θυμάμαι αν ήταν ο Σιμάνσκι ή κάποιος άλλος. Ο Γκατσίνοβιτς όχι, δεν είναι ο Σιμάνσκι πρέπει να είναι αυτός που την απομακρύνει. Η μπάλα ταξιδεύει προς το Λιβάη Γκαρσία και εδώ τώρα έχουμε μια τοποθέτηση όπου οι δύο στόπερ του ΠΑΟΚ δεξιά είναι ο Γετζιόρα και αριστερά είναι ο Κουλιεράκης. Φαίνεται ότι είναι πιο κοντά στο Λιβάη ο Κουλιεράκης και είναι αυτός που πηγαίνει την ώρα που η μπάλα ταξιδεύει από ψηλά για να τον πιέσει. Βλέπουμε εδώ η μπάλα έχει φτάσει στο Λιβάη, ο Κουλιεράκης είναι δίπλα του και το φως που κατέβηκε είναι στον Γκατζίνοβιτς. Ο Λιβάη, η ΑΕΚ τι κάνει πολύ συχνά σε αυτές τις περιπτώσεις? Ένας υποστηρίζει τον κάτοχο της μπάλας που είναι με πλάτη και οι άλλοι φεύγουν στον χώρο. Αυτό έγινε και τώρα. Αυτοματοποιημένα όλα, συνήθεια. Είναι μοντέλο. Είναι κάτι το οποίο το κάνουν συνεχώς. Ναι. Λοιπόν, υποστηρίζει ο Πινέδα σε αυτή την περίπτωση. Υποδέχεται την μπάλα από την πίσω πάσα του Λιβάη και φεύγει στο χώρο. Και εδώ βλέπουμε και πως ο Γκατσίνοβιτς βρίσκει αρκετά τα μέτρα. Ο Μπάμπα ήταν ανοιχτά. Και είναι και λίγο λογικό, ας πούμε, γιατί ο ΠΑΟΚ ήταν πολύ ψηλά στο γήπεδο. Ο Μπάμπα ήταν ανοιχτά. Και όμως δεν έπρεπε να είναι τόσο ανοιχτά. Δεν είναι σχετικό αυτό, Σταύρο, γιατί είναι ένα Στο πλάγιο δικό στην του άλλη πλάγιο. πλευρά. Το Δηλαδή, δικό του πλάγιο πρέπει να είναι πιο μέσα, λέω εγώ. εντάξει, okay. Εξαρτάται από το τι ζητάει ο κάθε προπονητής. Προπονητής. Δεν μπορούμε εμείς Ναι. να πούμε αν θα πρέπει να είναι πιο μέσα ή Ναι. πιο έξω. Εντάξει. Λοιπόν, και στη μετάβαση, η οποία εντάξει, είναι πραγματικά πάρα πολύ καλή, παρότι ο Μπάμπα πλησιάζει, είναι το σημαντικό ότι ο Γκατσίνοβιτς κάνει πολύ καλά το πρώτο του κοντρόλ. Δεν φεύγει πολύ πλάγια. Και το τελείωμά του είναι από μια τέτοια αγωνία που μας περιπτώσει πλασάρει πολύ καλά. Το γκολ αυτό είναι και μια δικαίωση για τον Αλμέιδα που τοποθετεί τον Γκατσίνοβιτς στο χθεσινό μάτι. Σε αυτό το μάτς. Ναι. Ήταν ένα ερωτηματικό Βασικά αρχικό. ο συγχρονισμός Λιβάη Γκαρσία και Πινέδα είναι συγκλονιστικός. Δηλαδή εκεί σε σκοτώνει αυτό το πράγμα που κάνουν. Το κεντρικό θέμα είναι πώς γυρίζει η εικόνα μετά το 50 και ο ΠΑΟΚ σου δείχνει ότι είναι θέμα αυτό που λέμε με την πλάτη στον τοίχο, αρχίζει και ζωντανεύει, αρχίζει και το πιστεύει, το ισορροπεί και αθλητικά και πνευματικά. Ο ΠΑΟΚ έχει αποδείξει ότι δεν είναι ομάδα η οποία. Το είτε. Όχι, το είτε ακριβώς. Όταν θα καταλάβει ότι δεν έχει άλλο δρόμο, πηγαίνει σε αυτόν τον δρόμο εμφατικά. Τώρα θα μου πεις γιατί το κάνει νωρίτερα.
Ναι. Είναι νωρίτερα, είναι και διαφορετικό το μάτς. Είναι μάτς ισορροπίας περισσότερο εκεί. Τώρα εδώ δεν έχει να κάνει μόνο με τον ΠΑΟΚ ότι αλλάζει η εικόνα και με τις αλλαγές που έρχονται κτλ. Αλλά έχει να κάνει και με τον γηπεδούχο. Ότι και η ΑΕΚ αρχίζει σιγά σιγά και ας πούμε έχει ένα σκορ που ίσως στο μυαλό τους είναι ελεγχόμενο το 2-0. Και έρχονται λίγο πιο πίσω. Το συζητούσαμε και την προηγούμενη εβδομάδα για το πόσο ο ΠΑΟΚ μετά το 0-1 στη Λεωφόρο ήρθε στο δικό του μισό. Σωστά. Κάτι αντίστοιχο τώρα έκανε και η ΑΕΚ. Επίσης η ΑΕΚ είχε 3 ντέρμπι σε μια εβδομάδα, σε 7 μέρες μέσα. Ναι, όμως για δεύτερο συνεχόμενο παιχνίδι η ΑΕΚ χάνει προβάδισμα. Και με τον Παναθηναϊκό και με τον ΠΑΟΚ. 9 έχει χάσει σε όλη τη χρονιά. 9 παιχνίδια που ξεκίνησε. Στα οποία προηγήθηκε και δεν τα κέρδισε. Okay. Τώρα για το συγκεκριμένο που μιλάμε έχει να κάνει κυρίως και με αυτό. Και η ΑΕΚ έρχεται λίγο πιο πίσω και ο ΠΑΟΚ δεν έχει να χάσει κάτι άλλο, θα γίνει πιο πιεστικός, θα ανεβάσει περισσότερους παίχτες μπροστά. Έρχεται και νωρίς σχετικά το 2-1 και μετά τα πράγματα αλλάζουν. Εδώ μπορούμε να αναφέρουμε ότι ξέρεις αυτό που συμβαίνει πολλές φορές είναι όταν παίζεις έτσι ένα παιχνίδι pressing ένας με έναν σε όλο το γήπεδο. Πολύ δύσκολο. Πόσο το ξέρεις να μπορέσεις να το διατηρήσεις για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Δηλαδή, μεγάλες ομάδες μπορούν να το κάνουν για 20-25 λεπτά max και μετά ακολουθούν μια δεύτερη φάση παιχνιδιού. Στην οποία δεύτερη φάση παιχνιδιού, εγώ βλέπω ότι η ΑΕΚ δεν το αποδέχεται ευχάριστα αυτή τη δεύτερη φάση παιχνιδιού. Δεν την έχει ξεκάθαρη στο παιχνίδι της. Δεν θα πάρει αυτά τα 20 μέτρα, 30 μέτρα πίσω και θα το ευχαριστηθεί. Έχω την εντύπωση. Οπότε εκεί προκύπτουν και τα θέματα. Φέτος σε σχέση με την περσίνη σεζόν, συγκριτικά. Δεν το έβαλα σε σύγκριση με την περσινή σεζόν. Αυτό που βλέπω είναι από το συγκεκριμένο παιχνίδι. Ναι. Υπάρχει ομάδα που μπορεί να παίζει high press επί 90 λεπτά, είναι λίγο αδύνατο. Είναι αδύνατο. Σε ένα παιχνίδι μπορεί να το παίξει, αλλά όταν έχει και 3 ντέρμπι συνεχόμενα εξαντλούνται και οι ενέργειες. Ούτε σε ένα παιχνίδι μπορεί να το παίξει. Εντάξει, μπορεί να το παίξει υποθετικά. Όμως η ρυθμή τη στα περσινά playoff ήταν φανερά καλύτερη. Αυτό που λέει ο Ζήσης είναι πάρα πολύ σημαντικό. Έλεγε και την προηγούμενη εβδομάδα ότι ο ΠΑΟΚ αισθάνεται καλά στο να αμυνθεί σε εκείνους τους χώρους. Υπάρχουν ομάδες όπως φάνηκε χθες η ΑΕΚ ότι πραγματικά δεν αισθάνονταν τόσο καλά για να μπορεί να ελέγξει το παράδοξο για την ΑΕΚ είναι ότι το βγάζει αυτή την κόπωση, μοιάζει να ξεμένει το ρεζερβουάρ από καύσιμο, ενώ δεν έχει η Ευρώπη μπροστά της και μπορεί να το διαχειριστεί ο προπονητής έχοντας τις προπονητικές μονάδες που ετοιμάζουν οι προπονητές. Δεν έχει Ευρώπη. Ξέρεις, καμιά φορά η δυναμική που βγάζει μια ομάδα, όταν πέρσι η ΑΕΚ είχε την κάψα. Φέτος δεν μπορεί να την έχει στον ίδιο βαθμό. Στον ίδιο βαθμό. Μετράει και αυτό πιστεύω. Και το έκανα πέρσι. Ήταν και το καινούριο γήπεδο. Δημιουργείται και μια αίσθηση υπεροχής, η οποία όμως πρέπει να επιβεβαιώνεται κάθε φορά στο γήπεδο και δεν επιβεβαιώνεται κάθε φορά στο γήπεδο. Έχει να απαντήσει σε πράγματα η ΑΕΚ. Δηλαδή το μυαλό της δεν είναι καθαρό. Πέρσι ήταν στοχευμένο αυτό που έκανε. Ήταν μια ομάδα που έκανε 2,5 μήνες προετοιμασία. Πώς το είχε κάνει. Δεν είχε Ευρώπη. Μήπως Σταύρο δεν αντέχει και την πίεση, γιατί οι περισσότεροι της έχουν κολλήσει και την ετικέτα του φαβόρη. Δεν έχει να κάνει με την πίεση. Τώρα ποιοι δεν αντέχουν την πίεση. Ο Βίντα που έχει παίξει τελικό παγκοσμίου ή ο Σιμάς και την Πολωνία. Τα χάφη. Πολύ πειρα. Δηλαδή δεν είναι το. Ίσως φυσικά η απώλεια στο ημίχρονο του Λιβάη, που μάλλον και πιο νωρίς είχε το πρόβλημα, ίσως και αυτό τη δυσκόλεψε στο να παίξει και το παιχνίδι της μετάβασης που το ξέρει πολύ καλά, έτσι. Γιατί αλλιώς θα ήταν με το Λιβάη να μπορεί να παίξει. Ούτε με το Λιβάη το έπαιξε στο πρωτομήχρονο. Δεν ήταν καλά, φάνηκε από Λιβάη από την αρχή τραβούσε τα πόδια. Ήταν μία από τις διορθώσεις που έκανε ο ΠΑΟΚ. Δεν επέτρεψε μπάλες στην πλάτη του. Σωστά. Ελαχίστων περιπτώσεων. Κουλιεράκης, παιδιά, Κουλιεράκης και τον Ιωαννίδη και τον Λιβάη μέσα σε λίγες ημέρες. Πέρα από όλα τα άλλα που κάνει, η αμυντική του ΠΑΟΚ είναι μέσα σε όλες τις φάσεις επίθεσης του ΠΑΟΚ. Έχουν πιο πολλές ενέργειες από ό,τι η αμυντική της ΑΕΚ. Κουλιεράκης και Τζιόρα και Μπάμπα είναι παντού. Παντού είναι εκπληκτική απόδοσή τους. Μπροστά και πίσω. Ναι. Τι θα δούμε εδώ. Κοιτάξτε, πάνω σε αυτό τώρα που λέει ο Δημήτρης, θα αφήσουμε τα άλλα 2 γκολ. Αγιάννη, μου θες να φας κάτι. Να μην σε διακόψω, γιατί βλέπω την ώρα που μιλάω να το τρώω. Θα μιλάς εσύ. Μειώνονται συνέχεια. Τα βλέπεις εδώ μπροστά μου τώρα. Πώς ήταν, δείξε με τα σαντουιτσάκια. Πώς ήταν. 3-5-2. Ο Σαμάτα ποιος είναι. Λέμε μου, αφήστε το Σαμάτα, μην το μιλάτε καθόλου. Αφήσαμε πολλά για να δείξουμε μετά το 3-5-2 του Τερίμ. Για πες. Του δευτέρου τέτοιου λες. Κάτσε να πάρω ένα Μάρκος Αντώνιο λοιπόν. Λοιπόν, αφήνουμε το 2-0. Θέλουν ιδιαίτερη κουβέντα. Και το 2-1 και πάμε λίγο, επειδή αναφέρθηκες για τον Κουλιεράκη,
Να δούμε λίγο στο 89. Έχει μπει αλλαγή στο Σιντιμπέ. Στο μαρκάρισμα του Κουλιεράκη είναι ο Σιντιμπέ αρχικά. Βλέπουμε εδώ κάτω αριστερά μάλλον όχι κάτω αριστερά στην οθόνη μας, το Κουλιεράκη με το Σιντιμπέ. Πώς περιμένει ο ένας τη φάση και πώς την περιμένει ο άλλος. Ο Κουλιεράκης έχει πάρει την τοποθέτηση. Δεν μπορούμε να τη δούμε τόσο καθαρά όσο θα τη βλέπαμε στο κανονικό πλάνο. Αλλά θα δείτε εδώ τώρα. Μετρήσαμε το άλμα του. Δεν το μετρήσαμε, δεν έχουμε τέτοια. Αυτά μόνο ο παραγωγός να φέρει το πρόγραμμα το συγκεκριμένο να μετρήσουμε. Λοιπόν, θα το δούμε και από πίσω. Είναι πόσο ψηλότερα από το Σιντιμπέ. Η κοιλιά του Κουλιεράκη στο κεφάλι του Σιντιμπέ. Ναι, και είναι και μπροστά του ο Βίντα. Τώρα δεν φαίνεται, αλλά στο επόμενο. Στο από πίσω replay θα το δούμε. Στο 90 τώρα, Ναι, ότι εδώ δείτε έχει. Και το Σιντιμπέ φυσικά ο Βίντα παίρνει πίσω βήματα και δεν έχει τόσο μεγάλο πλεονέκτημα, αλλά πήδηξε πάρα πολύ ψηλά το παιδί. Πάρα πολύ ψηλά. Παίρνει αυτή την κεφαλιά. Assist. Που στην ουσία είναι η assist και χαρακτηρίζεται ο ίδιος. Ναι. Χαρακτηρίζεται και ο ίδιος από τους σημαντικότερους παίκτες του ΠΑΟΚ, όχι μόνο σε αυτό το παιχνίδι, αλλά και στα προηγούμενα. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το δίδυμο. Και με assist και με γκολ. Επίσης, να ξέρετε ότι το λέει ο προπονητής συνέχεια, η αυτοπεποίθηση που έχει ο συγκεκριμένος είναι αδιανόητα υψηλή, ας πούμε. Δεν χάνει ποτέ τη σιγουριά του, δεν χάνει ποτέ τον αυτοέλεγχό του. Ακόμα και σε στιγμές που θα κάνει λάθη. Σταμάτα να χτυπάς το τραπέζι όλη την ώρα, θα βγάλει ανακοίνωση διαμαρτυρίας θα βγάλει. Ναι. Το κύριο προτέρημά του για έναν παίκτη που νομίζω ότι στις ακαδημίες του ΠΑΟΚ δεν έδινε την αίσθηση ότι θα κάνει μεγάλο ξεπέταγμα. Δεν είχε το τρομακτικό ταλέντο όπως κάποιοι άλλοι. Αλλά λόγω ψυχικών χαρισμάτων έχει κάνει φοβερό άλμα. Ναι. Ισχύει. Νομίζω ότι για να γίνεις τελικό προϊόν είναι σύνθετο πράγμα, είναι πολύπλοκο πράγμα. Είναι η προσωπικότητα, είναι η ένταξή σου μέσα σε ένα σύνολο, μέσα στα αποδυτήρια. Είναι το κατά πόσο αντιλαμβάνεσαι το πώς λαμβάνεις τις πληροφορίες και πώς τις κωδικοποιείς. Αυτό το παιδί φαίνεται ότι τα έχει όλα σε πολύ ψηλό επίπεδο και κυρίως του χαρακτήρα. Αυτή τη δύναμη, το να κάνει λάθος και σε ένα λεπτό ο ίδιος να δεις μέσα από τη στάση του σώματος, από τη συμπεριφορά, ότι το έχει ξεπεράσει. Δεν το σκέφτεται. Και αυτό το τελευταίο ζήσει που είναι ακόμη πιο σημαντικό γιατί μιλάμε για κεντρικό αμυντικό. Που το λάθος κοστίζει. Με συμβολή πολύ μεγάλη στο επιθετικό κομμάτι. Δηλαδή φέτος έχει πολλά γκολ, έχει σε κάθε φάση. Ζάει αληθινά. Είναι πολύ σημαντική η συμβολή του. Ωραία. Λίγοι 2-2, παίρνουν από ένα πόντο, συνεχίζουμε κι εμείς με την κορυφαία εταιρεία αθλητικής ένδυσης, με την Μπούμα, η οποία είναι μαζί μας, μας στηρίζει, τη στηρίζουμε, την επιλέγουμε σε όλα τα ρούχα, τα αθλητικά και όχι μόνο. Συνεχίζουν τα play-off και γενικά τα derby να μην έχουν πολλούς άσους. Συνεχίζουν. Έχει συμμετρήσει. Καταρχήν μέχρι χθες λέει δεν είχε ισοπαλία. Την πρώτη ισοπαλία ήταν στο ΠΑΟΚ ΑΕΚ. Το ΑΕΚ ΠΑΟΚ δεν είχε ισοπαλία μέχρι τώρα στα play-off. Τα άκουγα χθες στη μετάδοση. Εδώ τώρα έχουμε πρόβα τελικού στο Άρης Παναθηναϊκός. Εδώ καταρχάς, Δημήτρη μου, κανείς δεν κατάλαβε πως δεν ήρθε άσος αυτό το παιχνίδι. Βάσει της εικόνας συνολικά και της στατιστικής απεικόνησης της αναμέτρησης, αλλά εγώ θα μείνω, άντε γιατί μπορεί να πει κανείς, πολλές φορές οι αριθμοί δεν λένε και την αλήθεια, που τη λένε στο χθεσινό παιχνίδι. Η εικόνα συνολικά του Άρη, για μένα, στα δικά μου μάτια, στα 40 φετινά παιχνίδια που έχει παίξει ο Άρης σε όλες τις οργανώσεις, ίσως ήταν και το πιο γεμάτο του παιχνίδι από όλες τις απόψεις. Σε τακτικό πλάνο, πώς το εξυπηρέτησε, σε δύναμη, σε ενέργεια, σε φάσεις, στο πώς εξουδετερώσε τα ατού του αντιπάλου, στη μετάβασή του, στο αμυντικό του και στο επιθετικό transition. Έκανε ένα πάρα πολύ γεμάτο παιχνίδι, από το οποίο δεν πήρε εν τέλει τίποτα. Και γιατί δεν πήρε τίποτα? Γιατί πλήρωσε την αναποτελεσματικότητά του, προφανώς, στις φάσεις που έκανε και τα ατομικά του λάθη και εν προκειμένου του Μπράμπετς, ο οποίος είχε μια κακή μέρα στη δουλειά. Είναι ποδόσφαιρο. Στο ΠΑΟΚ Άρης, το τελευταίο, το play-off, ο Άρης δεν είναι εντυπωσιακός. Ναι. Κέρδισε. Σωστά. Ήτανε πολύ τακτικά,
τακτοποιημένο. Εντάξει, όχι κάτι φοβερό. Και χθες είναι πολύ καλός και έχασε. Ναι. Ποδόσφαιρο. Ναι. Να σου πω, ο Τερίμ ζωγράφησε, γιατί το διάβασα Αυτό κάπου είναι. σήμερα το πρωί. Ζωγράφησε, λέει ο Τερίμ. Σε ποιο τι ζωγράφησε. Δεν ξέρω, σου λέω τι διάβασα. Ναι. Ήσουν στο γήπεδο. Εξήγησε. Ζωγράφησε. Ναι. Δεν ξέρω, σου λέω. Φίλε, Με την αλλαγή του εκεί πέρα σχηματισμού. μια τέτοια- Τι θα πει πώς είναι ζωγράφησε. αυτό? Το διάβασα. Καμπάς, πώς λέγεται αυτό, ρε παιδιά. Ζωγράφησε. Ναι, ναι. Τι ζωγράφησε. Δεν ξέρω, δεν είδα. Κοίτα, καταρχάς το ημίχρονο. Δεν είδα το πρώτο, στο το άλλο στο ημίχρονο. Να πω κάτι, επειδή ξέρω. Ναι, για. Μην λαμβάνει σοβαρά τις δημοσιογραφικές υπερβολές, ρε αγόρι μου. Δεν έχει εκπαιδευτεί Κάτσε, δίπλα φίλε, μου τόσα χρόνια. ρωτάω τον άνθρωπο Δεν στο έχει γήπεδο. εκπαιδευτεί. Ωραία. Κάποιο έγραψε τη ζωγράφηση. Έτσι το είδε ο άνθρωπο. Ναι, αυτό να μην το συζητήσουμε. Γιατί να είναι Ο απαραίτητα. Άρης είναι Τι πολύ εννοούσε? καλύτερο στο πρώτο ημίχρονο. Εντάξει. Τι εννοούσε? Κάτι έγινε στο ημίχρονο. Ναι, είναι Άλλαξε πολύ σήμερα. καλύτερο στο πρώτο ημίχρονο. Το είδα και εγώ, ως συμφωνώ. διαμαγείας δεν έχει καταφέρει να σκοράρει. Το είδα και εγώ, συμφωνώ. Πάνε στην ανάπαυλα 0-0 δίχως σκόρ δύο ομάδες. Και ξεκινάει το δεύτερο ημίχρονο και έφνης παρατηρούμε ότι ο Τερίμ έχει κάνει πάλι την τακτική του αλλαγή. Τραβάει τον Αράο πίσω. τρίτο στόπερ, Τον βγάζει πάει τον στην Παλάσιος. τρύπα. Βγάζει τον Παλάσιο που δεν ήταν καλό, ήταν και πολύ εκνευρισμένος γενικότερα. Βάζει Και, το Σπόρα και τον δεύτερο. αποσύρει, βάζει δεύτερο φωτοσούπ και το γυρίζει σε 5-3-2 στην ουσία και χαμηλώνει και μέτρα. Και αφήνει την ομάδα του χωρίς αμυντικό μέσο. Όχι, ήταν ο Τσέρι. Έχει νοτσέριν εσωτερικούς μαζί με τον Μπακασέτα Μπακασέτα και και τον Μπερνάρ, Μπερνάρ. δύο Αλλά εσωτερικοί, δεν είναι ναι. κανείς και φανατικός στο μαρκάρισμα νομίζω από τους τρεις. Με συνέπεια ο Άρης να πάρει μέτρα, να ανέβει. Στο πρώτο δεκάλεπτο έχει. Στο Παναθηναϊκό ΣΠΑΟΚ. Ήταν ρόμπος εκεί τώρα αυτό. Ναι, άλλο σου λέω. Η τριάδα αυτή ήταν όμως. Στο πρώτο τέταρτο τον έχει πνίξει, δηλαδή παίζει πάρα πολύ καλά, πλαγιοκοπεί. Ο Φεράρι έχει δώσει πλάτος με την εικόνα του, κάνει το καλύτερο του παιχνίδι με τη φανέλα του Άρη, γιατί έχει περάσει αυτός από πολλά σκαμπανεβάσματα. Αλλά δυστυχώς, εγώ θα πω ότι ο Άρης πληρώνει το γεγονός ότι οι δύο πλάινοι του, ο Σουλεϊμάνοφ και ο Σαβέριο, δεν έχουν αυτή την ποιότητα στο τελείωμα, την καλή τελική ενέργεια. Βλέπουμε, για παράδειγμα, θα μπορούσαμε κάποια στιγμή να δούμε το Σαβέριο για να το έχουμε αυτό, να το κόψουμε κάποια στιγμή και να το δείξουμε. Όταν του κλείνουν το δεξί, γιατί αυτή είναι η κίνηση που κάνει, κόβει προς τα μέσα με το δεξί, δεν πάει ποτέ από την άλλη πλευρά. Και το ίδιο κάνει και ο Σουλεϊμάνοφ, παρά το γεγονός ότι τους έχει τονίσει αμφότερους ο προπονητής. Τώρα γιατί πολλοί προπονητές. Ναι, ότι κάνε και το άλλο, κάνε το απρόβλεπτο, μην κάνεις αυτό που το έχει μάθει ο αντίπαλος στο σκάουτινγκ και σε κλείνει από εκείνη την πλευρά. Αυτό νομίζω πλήρωσε ο Άρης και έγινε το 62 μετά το λάθος, το νομίζω το έχουμε τώρα. Ναι, το την έχουμε. Μπράμπετς. Δεν έχουμε ακριβώς αυτή πρώτα. Πρώτα έχουμε μια φάση του πρώτου ημιχρόνου. Επίσης εντολή νομίζω αυτή που θα δείξεις, Γιάννη, Ναι. το να πάει ο Άρης με μεγάλες είτε στην πλάτη του κεντρικού αμυντικού, είτε με διαγώνιες μεγάλες του Ζουλ και του Νταρίντα στο Βαγιανίδη. Εντάξει, εδώ τώρα έχω μια εντυπωσιακή, μια φανταστική πάσα του Νταρίντα, ο οποίος για μένα είναι ένας από τους καλύτερους χαφ του Δεν πρωταθλήματος. είναι από τα Σλέκα έπαιρνε, τυχαία έπαιζε. Ναι, δηλαδή μ' αρέσει πάρα πολύ. Τυχαία ήταν σημαντικός, δεν ήταν Και κανένας. αρχηγός και στην εντυπωσιακός. Εθνική Τσεχίας. Πάρα πολύ. Και όσες φορές τον έχω δει και στο γήπεδο, είναι από τους παίχτες που ξεχωρίζουν. Είναι πολύ καλό χαφ. Λοιπόν, τι θα δούμε. Θα δούμε μια τέτοια μπάλα στην πλάτη της αντίπαλης άμυνας. Παιχνίδι το οποίο είναι το πιο εύκολο. Δεν είναι εύκολο. Είναι ένας τρόπος για να διασπάσεις, να βρεις αυτούς τους τρόπους. Λοιπόν, βλέπετε ότι ήδη ξεκινάει να πάρει την κίνηση ο Μωρών ανάμεσα στους δύο στόπερ. Είναι πρώτο ημίχρονο ακόμα, άρα είναι δύο στόπερ. Και ο Νταρίντα θα ψάξει να βρει μια μπάλα ακριβώς στην πλάτη τους. Είναι πραγματικά εξαιρετική η μεταβίβαση. Εξαιρετική. Απλά στο σημείο περνάει πάνω από του στόπερ και έρχεται ακριβώς στο πόδι του Μωρών, ακριβώς στο βηματισμό του Μωρών επάνω. Το πιάνει και λίγο με ένα ντεμί βολέ. Καλά του λέω, εσύ. Ένα ντεμί βολέ. Απλά η μπάλα δεν ήταν τόσο δυνατό, δεν πήγε προς το πλάι, πήγε στα χέρια ας πούμε, του τερματοφύλακα. Αυτά ο Ζήσης τα έβαζε για πλάκα. Ο Ζήσης τα έβαζε. Εδώ τώρα ζήσει αυτός Τα για Βαλβάρα στην λογικά εκκλησία, πήγε να την τους περάσει από. Μάλλον πήγε να την περάσει λίγο Έντρασε από από πάνω πάνω, γιατί τον από είδε πάνω. να βγαίνει και δεν ήταν τόσο επιτυχημένο. πάνω, έτσι. Πήγε να την περάσει από πάνω. Την ώρα που Ο έσυγε. Ζήσης θα την κατέβαζε, θα την κολούσε και θα πέρασε. Ήταν κοντά του η κεντρική αμυντική, νομίζω έκανε το ιδανικό. Δύσκολο, πολύ δύσκολο προσπάθησε να τελείωμα. κάνει. Πολύ δύσκολη μπάλα, Πάρα είχε πολύ πολλά δύσκολο μέτρα. τελείωμα. Ναι. Το έκανε τέλεια. Το έκανε Εντάξει, τέλεια. αν μπορούσε να δώσει λίγη δύναμη παραπάνω θα ήταν. Ίσως μπορούσε να περάσει. να Ναι. είναι γκολ. Ήταν η στιγμή, μια σημαντική, πολύ σημαντική στιγμή του πρώτου ημιχρόνου. Και του Σπόραρ είναι εξαιρετικό τελείωμα, έτσι. Του φοράει πολύ καλό τελείωμα πάνω στο βηματισμό. Δηλαδή είναι Είναι πολύ καλό. Φοβερό. Βέβαια. Μία Απλά αναμενόμενη. Στην προηγούμενη φάση δεν μπορεί να. Εκεί η εστίαση του επιθετικού είναι στον τρόπο με τον οποίο θα συγχρονιστεί για να κάνει την κίνηση όλη και να πετύχει την μπάλα. Δεν μπορεί
είναι αδύνατο σχεδόν. Τουλάχιστον εγώ αυτό πιστεύω, ότι κανένα παίκτη δεν μπορεί εκείνη τη στιγμή να δει τη θέση του τερματοφύλακα και να κοιτάξει να την περάσει από πάνω. Αυτό πήγε να κάνει εν μέρη, αλλά ήταν και ίσως και μόνη η επιλογή που είχε. Η προτεραιότητα είναι ότι να τη βρω. Να πετύχω την μπάλα να τη βρω, και όσο σωστά. το δυνατόν πιο δυνατά μπορώ. Γιατί η μπάλα ερχόμενη από πίσω σου δεν μπορεί να τη έχει δώσει πολύ δύναμη. δύναμη. Ναι, σωστά. Εδώ θα δούμε το λάθος Ναι. του Μπράμπετς από το οποίο ξεκινάει το γκολ. Το λες λάθος, εγώ θα το πάω στην άλλη πλευρά. Το κέρδισε το λάθος του Μπερνάρ. Θα πω ότι πόσο σημαντική είναι η αμυντική προσποίηση. Γιατί μιλάμε μόνο για την επιθετική προσποίηση. Καμιά φορά η αμυντική προσποίηση είναι εξίσου σημαντική και μάλιστα σε αυτόν τον χώρο που έγινε, που την έκανε ο Μπερνάρ, του έδωσε και αυτό το πλεονέκτημα. Δηλαδή, είναι ο Μπράμπετς με την μπάλα, οδηγεί και περνάει εκεί, νομίζω, ο Ιωαννίδης. Εδώ ακριβώς σε αυτό το σημείο ο Μπερνάρ κοιτάει βλέπετε ότι γυρίζει το κεφάλι και κοιτάει τον Νταρίντα, δεν είναι? Ναι. Με το 6. Καλά βλέπω. Γυρνάει και κοιτάει τον αντίπαλό του, που είναι ο Νταρίντα. Σου λέει ότι πρέπει να κλείσω αυτή τη γραμμή πάσης αρχικά για να μην πάει μπάλα εκεί. Και πράγματι αυτό που κάνει είναι γέρνει το σώμα του, βλέπετε, και πάει να κλείσει την πλευρά του Νταρίντα. Προσπαθεί να κλείσει ο Μπερνάρ εδώ τη γραμμή της πάσας προς τον Νταρίντα και αυτή είναι εδώ η κίνηση. Στην ουσία ίσως οδηγεί τον Μπράμπετς στο να παίξει σε άλλη σκέψη. Γιατί ο Μπράμπετς μπορεί να έχει δει την αρχική κίνηση, να σκύψει το κεφάλι για να ελέγξει το κοντρόλ και μέχρι να σηκώσει το κεφάλι να έχει κάνει την αλλαγή κατεύθυνση στον Μπερνάρ και το έχει κλείσει την πάσα. Σωστά. Απλά είναι τα πράγματα. Γι' αυτό τονίζεις, εκτιμώ την κίνηση του Μπερνάρ παρά το λάθος του Μπράμπετς. Ναι, είναι σημαντική γιατί αμέσως μετά, αφού κάνει αυτό, αμέσως μετά κινείται προς την άλλη κατεύθυνση. Βλέπετε την ώρα της πάσας, κινείται προς την άλλη κατεύθυνση. Εντάξει, ο Μπερνάρ έχει και την ποιότητα της πάσας. Από τη στιγμή που έχει στη συνέχεια, ναι. Και μετά φεύγει σε μια κατάσταση 3-2, πασάρει στο Σπόρα και ο Σπόρα, όπως είπε ο Ζήσης πριν, κάνει τη στιγμή που μάλιστα τον κλείνει ο Φαμπιάνο, κάνει ένα φανταστικό πλασέ και στέλνει την μπάλα στη γωνία και έτσι ο Παναθηναϊκός ξεκλειδώνει το παιχνίδι και βρίσκεται μπροστά στο σκορ 0-1. Και ανάβει μετά μια λαμπάδα στο Γετβάη στο 90. Την είδα. Αυτό είναι αυτά τα play-off, παιδιά. Εκεί μπορεί να γίνει 1-1, γίνεται 0-2. Γι' αυτό πήγαν όλοι οι παίκτες, να προσθέσω αυτό, του Παναθηναϊκού. Βάζει το δεύτερο γκολ ο Παναθηναϊκός και μετά δεν ασχολείται κανένας με το σκορ. Πάνε όλοι στο Γετβάη και ο ένας μετά τον άλλο τον αγκαλιάζει, τον φυλάνε. Και γιατί ασχολούμαστε σήμερα αν πήγε ο Ιωαννίδης στο Μάντζιο ή ο Μάντζιος στον Ιωαννίδη? Πραγματικά δεν. Και για δύο ανθρώπους που έχουν, από όσο γνωρίζω, παιδιά, προσωπική σχέση. Ο Μάντζιος τον είχε παίκτη τον Ιωαννίδη στο Λεβαδιακό. Τον έβαλε να παίξει όταν ήταν μικρός σε ηλικία και από όσο ξέρω έχουν και πολύ καλή επικοινωνία. Τώρα είναι η ένταση, η ζήση τη στιγμή που ανεβαίνουν. Εγώ θα περιοριστώ να πω ότι το προϊόν έχει αναβαθμιστεί, έχει βελτιωθεί και ότι όλοι πρέπει να σταθούν στο ύψος των περιστάσεων. Ναι. Για μας νομίζω ακόμη και εμείς οι ίδιοι θα πρέπει να όλες οι κινήσεις μας, ό,τι κάνουμε, είτε πρόκειται για έπαρση από τη μία πλευρά, είτε πρόκειται για παιχνίδια του μυαλού που κάποιος μπορεί να μιλήσει σε ένα παίχτη για να του επηρεάσει. Αυτά θα πρέπει να μείνουν απ' έξω και να καταλάβουμε ποιο είναι το επίπεδο του ποδοσφαίρου μας. Ναι. Λοιπόν, προχωράμε με Ρίτσι Καζίνο, με θέατρο Βεργίνα και πάρα πολλές εκδηλώσεις. Τα καλύτερα. Που είναι εκεί μαζί μας και μας διασκεδάζει, για να τρέξουμε γρήγορα και στα επόμενα. Ο Ολυμπιακός επέβαλε απλά την ανωτερότητά του και την ποιότητά του. Ναι, το είδα το μάτς, δεν ξέρω αν το είδατε. Ναι. Είδαμε. Ναι, από την αρχή. Με το Γιώβετιτς κλειδί. 4-4-2, αλλά ο Γιώβετιτς ο παίχτης κλειδί, ναι. Αυτό στο λίγο πιο πίσω, ας πούμε, και σαν ένα ρόλο περιφερειακό. Τώρα εντάξει, εγώ με τον Γιώβετιτς, επειδή μ' άρεσε πάρα πολύ, από πάρα πολύ μικρός, Παρτιζάν ακόμα, τον παρακολουθώ. Πριν 40 χρόνια. Δεν έχει σημασία. 30 εκατομμύρια μεταγραφή έκανε ο Γιώβετιτς. Ναι.
Από τότε τον. Εντάξει, είναι σε ένα center for, ένας επιθετικός ο οποίος έχει τρομερές στιγμές ποιότητας. Κάτι είπα με τη Λίμπαρ όμως ότι δεν τον θέλω σε ρόλο δεύτερο επιθετικού. Χάφ νομίζω. Ναι. Ναι, οκ, μπορεί. Γιατί και στα άλλα παιχνίδια τον βάζει και αριστερά. Το βάζει και, δεν θα πω αντιφορτώνει γιατί είναι χαζομάρα. Αλλά μπας σε ένα ρόλο και λίγο πιο εκεί. Βρίσκει τους ελεύθερους χώρους, μεγαλύτερη άνεση από πίσω. Έχει ποιότητα πολύ. Και είναι και πολύ θετικός. Το βλέπεις και στους υπόλοιπους πώς πηγαίνουν, όλοι τον πειράζουν, τον αγκαλιάζουν. Ίσως πήρε για αυτές περισσότερες ευθύνες γιατί έλειπε και ο Φορτούνης, έλειπε και ο Ποντένσε. Χθες, ναι, ο Ποντένσε είχε πάρει την κάρτα την προηγούμενη εβδομάδα για να μην παίξει αυτό το μάτς. Ο Φορτούνης για να ξεκουραστεί γιατί έχουν το δύσκολο παιχνίδι. Εντάξει, και έχουμε μια στιγμή εδώ πως με μια τέτοια ενέργεια, μια προσποίηση στην ουσία ξεκλειδώνει γιατί είναι το 1-0, γίνεται μια φάση από τα δεξιά, ας πούμε. Και ένα γύρισμα. Τώρα βλέπετε εδώ ο Κυριάκος Παπαδόπουλος περίμενε ότι ίσως θα σουτάρει με τη μία. Αυτός δεν σούταρε με τη μία, αλλά άνοιξε το κοντρόλ του, το δεξί του πόδι, το άνοιξε. Στην ουσία αυτή εδώ η κίνηση έκανε τον Κυριάκο που πάει και λίγο μερικές φορές με αυτόν τον αυθορμητισμό του, τον αγωνιστικό δυναμισμό. Αυτό, ναι, το δυναμισμό. Πήγε με περισσότερη ένταση περιμένοντας ότι θα σουτάρει. Ο Γιώβετς όμως έκανε προσποίηση, δεν σούταρε. Και όταν πλέον ο Κυριάκος γύρισε και από τη λάθος πλευρά φυσικά γιατί έχασε από την οπτικό του πεδίο την μπάλα, το γέμισε πολύ καλά το σουτ και το γέμισε και σε πολύ καλό σημείο. Ζήσει ψηλά στην πλευρά του τερματοφύλακα, αλλά ψηλά σε πολύ δυνατό. Δεν πρόλαβε καν να σηκώσει. Δηλαδή, άμα ήθελε να πει το μάθημα, δεν θα τον έβλεπε δασκάλα. Και με αυτόν τον τρόπο, ας πούμε, έγινε το 1-0 που εντάξει, μετά τα κάνει και λίγο πιο εύκολα τα πράγματα γιατί στη συνέχεια είναι αυτός που κάνει κερδίζει την μπάλα, κινείται ωραία και κάνει τη λόμπα στο δεύτερο δοκάρι που γίνεται το 2-0 και το μάτς έχει ξεκλειδώσει πολύ νωρίς. Και να πάει ο Ολυμπιακός τώρα με τη Φενέρ με τέτοιο σχηματισμό, δύσκολα. Νομίζω θα επαναφέρει το 4-3-3. Τι λες εσύ? Εγώ έτσι πιστεύω, ναι. Θα παίξει με ένα επιθετικό. Θα δέσει το κέντρο με την τριάδα λογικά αυτή που που έχει χρησιμοποιήσει σε όλα τα μεγάλα παιχνίδια. Και ανάλογα ποιοι θα είναι οι ακραίοι τώρα, ποιοι θα είναι διαθέσιμοι και πώς. Δηλαδή, γιατί σε αρκετά παιχνίδια χρησιμοποιήσει από τη μία τον Φορτούνη, από την άλλη τον Ποντένσε. Αυτό θα κάνει τώρα. Και ό,τι φαίνεται, πολύ πιθανό να πάει με αυτό το λογικά θα παίξει αυτό στα δύσκολα παιχνίδια του. Ό,τι και να λέμε για ΠΑΟΚ και Ολυμπιακό, το ότι δεν έχουν μάτς ενδιάμεσα είναι μεγάλη υπόθεση. Ευεργετικό, έτσι. Δεν το συζητάμε. Ναι. Δεν ισχύει στην υπόλοιπη Ευρώπη. Η Φενέρ κατέβασε την ΚΑΠ 19 χθες. Άλλο, είναι διαμαρτυρία. Είναι διαμαρτυρία γιατί ορίστηκε ένα παιχνίδι σε αυτή την ημερομηνία. Είναι αντίδραση, είναι διαμαρτυρία. Μπορεί να του συσπυρώσει. Σαφές. Γενικώς. Και πάντως σε αρκετές, μπορεί τώρα να μην συμβαίνει, αλλά σε αρκετές περιπτώσεις του καλοκαιριού τα παιχνίδια ακυρώνουν αγώνες και αγωνιστικές σε διάφορες χώρες για να παίξουν για να πέσουν ευρωπαϊκά κύπελα οι ομάδες τους. Δεν μπορούμε να μιλάμε για φαβορί. Γίνεται στην Ευρώπη, έτσι. Για το Ολυμπιακό Σφενέρ και το Μπριζ Πάο. Σωστό είμαστε, δεν υπάρχουν φαβορί, παιδιά. Όλοι κάναν κάτι σωστό για να φτάσουν μέχρι εκεί, άρα. Μεγάλα. Δεν μας ενοχλεί να πάμε με τον τίτλο του μη φαβορί. Όχι, ίσα-ίσα. Ίσα-ίσα καλύτερα. Ίσα-ίσα. Εντάξει. Γελάω πάντως όταν ακούω να λέει ο άλλος, έλα μωρέ τώρα η Μπριζ. Η Μπριζ είναι ένα από τα σπουδαιότερα κλαμπ στην Ευρώπη. Είναι παντού, είναι Champions League, είναι κάθε χρόνο, προχωράει, κάνει. Η Μπριζ, δεν κατάλαβα. Έχεις εικόνα, Γιάννη, ότι εκτός έδρας και σε χώρους είναι καλύτερη η Μπριζ? Δεν έχω δει πολύ, για να πω την αλήθεια. Είδα λίγο τώρα τις προηγούμενες μέρες. Έχει έναν καλό Βραζιλιάνο επιθετικό, ο οποίος έχει ήδη κάνει μεταγραφή στην Αγγλία, στην Μπρέτφορντ. Αν δεν κάνω λάθος, δηλαδή καμιά διάβαζα προχθές. Και που παίζει το πουλέρ μου, Τόνεϊ εκεί. Πώς? Το Τόνεϊ, το πουλέρ μου είναι εκεί. Ένας που έπαιζε μονάζικα στις πινακίδες αυτοκινήτων. Κοίτα, εγώ αυτό που θα πω είναι ότι. Γιατί αναφερθήκατε και στην ταμπέλα του φαβορί και όχι. Πριν το μάτς με την Κροάσια, 8 η ώρα ήταν το μάτς, τι ήταν? 8. Στις 7:30 ήμασταν αποκλεισμένοι. Δυνάμω Ζάγκρεπ εννοείς. Την Δυνάμω Ζάγκρεπ. Μπερδεύω τα. Α, ναι. Γεράματα είναι αυτά, παιδιά. Γεράματα είναι τα ονόματα, ναι. Μπερδεύω τα ονόματα. Ναι, το ξέρω. Εντάξει, προχθές είπα τον Ελίας τον Λιβάη 2 φορές στη φάση του γκολ. Δεν με διόρθωσες. Μετά το βλέπα και λέω τι λέω, ρε. Εντάξει, ο Λιβάη ήταν στο πάγκο του Ελίας τον το βάλε. Μυϊκής μάζας. Ποιο παίζαμε, είπαμε? Δυνάμω Ζάγκρεπ. Δύναμο τη λένε οι Κροάτες. Όπως τη λένε, ναι. Δύναμο, ναι. Στις 7:30 ήμασταν αποκλεισμένοι. Ναι. Εντάξει, γίνονται. Στους 10 να ρωτούσες, οι 9 ούτε καν δίνανε σημασία. Στις 10 το βράδυ ήμασταν έτοιμοι για τελικό.
Έτσι δεν είναι? Αυτή είναι η Μετά το ιδιοσυγκρασία Πάο μας. ο Πάο είχε σβήσει και τελειώσει. Ακριβώς, ναι. Τώρα είναι η ιδιοσυγκρασία μας. Γι' αυτό πάντα όλα αυτά είναι κάπου στη μέση. Χθες φώναζαν και το πρωτάθλημα. Το είχαν σίγουρο. Ήταν έτοιμοι. Στο 2-0. Στο 2-2, παύση. Αυτό είναι και κάλμα, παιδιά. Και τα μικρόφωνα. Άμα δεν ρίξει το παιχνίδι, δεν σφυρίξει ο διαιτητάκος εκεί να δείξει, δεν βγάζει γλώσσα ποτέ. Όχι, γενικά. Δεν πρέπει να είμαστε. Πάντως επειδή δεν είναι από τα πιο προβεβλημένα το Βέλγιο πρωτάθλημα, δεν έχουμε και ξεκάθαρη εικόνα για τη δυναμική της Μπριζ. Είναι μονίμως σε υψηλό επίπεδο στην Ευρώπη. Δεν είναι ότι την ξεχάσαμε 3 χρόνια και εμφανίστηκε φέτος. Είναι κάθε χρόνο κάπου. Δεν μπορεί να είναι τυχαίο αυτό το πράγμα. Πουλάει κάθε χρόνο κάποιον κάτι 25-30 που εδώ πέρα θα αλλάζανε, θα κυκλοφορούσαν με μαζεράτη. Ωραία. Δεν είναι απλά τα πράγματα. Δεν είναι μια τυχαία ομάδα. Είναι ένα μεγάλο κλαμπ. Το ότι είναι στο Βέλγιο δεν μου λέει εμένα κάτι. Τι είναι, εμείς είμαστε καλύτερο από το Βέλγιο? Όχι, ίσα-ίσα πολλοί λένε και νομίζω ο Ζήσης θα συμφωνήσει μαζί μου ότι πολλοί ποδοσφαιριστές επιλέγουν να πάνε στο Βέλγιο επειδή είναι στην κεντρική Ευρώπη, γύρω είναι πάρα πολλά από τα μεγάλα πρωταθλήματα. Ανεβάζουν και τα νούμερα. Απλά αυτή η ομάδα ήταν ίσως από τις. Νομίζω ότι ήταν η πρώτη. Έχω και όλη την ανάλυση του πώς εξελίχθηκε από ένα κλαμπ που είχε. Τα βέλγικα κλαμπ έχουν μεγάλα θέματα σε ό,τι αφορά τα οργανωτικά, τα ιδιοκτησιακά, υπάρχουν οι σύλλογοι όπως και εδώ και αυτό είχε ένα πολύπλοκο τρόπο διαχείρισης και διοίκησης της Μπριζ, το οποίο βρέθηκε ένας άνθρωπος, μου διαφεύγει τώρα το όνομά του, αλλά είναι υπόδειγμα στην UEFA, τον δείχνουν πώς μετεξέλιξε ένα κλαμπ από ουσιαστικά ερασιτεχνικό τρόπο προσέγγισης, γιατί ήταν μια παρέα φίλων, η οποία μπορεί ένας γιατρός να ήταν στο διοικητικό συμβούλιο και να πήγε να πάρει το παίκτη, να το κρατήσει στο σπίτι του. Πράγματα ωραία, αλλά δεν συνάδουν με τον επαγγελματισμό πλέον που το ποδόσφαιρο έχει το διακατέχει. Οπότε αυτός έκανε όλη αυτή τη μετεξέλιξη του κλαμπ και πραγματικά έχει φτάσει σε ένα επίπεδο αυτή τη στιγμή να έχει παίξει Champions League αρκετές φορές με παιχνίδια. Δηλαδή, πέρσι, αν θυμάμαι καλά, έβαλε 4 γκολ μέσα στο Πόρτο. Σε πολύ αν δεν κάνω λάθος. Τι θα αποθυσέρεις εκείνη τη μέρα, πιστεύεις? Κεφαλικό, το φιλαράκι σου. Με την ηρεμία. Ήταν έτσι με πήρατε. Την ηρεμία που έτσι. Και πάντως παίζουμε με μια διεθνή ομάδα επίπεδου Champions League. Αυτό πρέπει να το καταλάβουμε όλοι. Καλό είναι. Ας υπάρχει αυτό το δημιουργικό άγχος. Μας βολεύει. Outsider μας βολεύει. Και μετά η ελληνική ψυχή, αυτά ξέρεις τώρα. Γιο 2004. Θα το φέρεις και μου βρει. Θα το φέρεις και μου βρει. Μέχρι να φάει ο Γιάννης ο οποίος. Ένα Μάρκος Αντώνιο. Από τον Κομπατσιάρη να τα κάνει αυτά, να το ονομάσει Μάρκος Αντώνιο. Ναι, νομίζω θα πω να τα βγάλει. Τα άλλα που φέρνει. Ωραία, εντάξει. Πάμε τελευταίο κομμάτι με τα προγνωστικά μας και μαζί με την Otium να δούμε και ποιος προηγείται. Καταλαβαίνετε ποιος προηγείται. Εντάξει, θα ευκολώσουν. Να φύγουμε. Παραλείπουμε. Να αφήσουμε το ζεις και να φύγουμε. Μη γίνεσαι χταπόδι. Έχεις τώρα την εφαρμογή Otium. Όλες οι στοιχηματικές σου πλατφόρμες σε μία εφαρμογή. Μη χάνεις τις ευκαιρίες, παίζεις γρήγορα και ζωντανά για μεγάλες αποδόσεις. Ήρθε τώρα το app που θα σου λύσει τα χέρια. Otium. Όλο το στοίχημά σου σε μία εφαρμογή. Και η Otium λοιπόν, η εφαρμογή όπου έχει μαζεμένο όλο το σύστημα του στοιχηματισμού για να παίζεις και να ενημερώσεις και να συγκρίνεις αποδόσεις, μας έχει προκαλέσει και εμάς να κάνουμε προγνωστικά. Τα ξεκινήσαμε ήδη. Θέλω να πω πριν πάμε στα παιχνίδια play-out και play-off ότι τις αδιάφορες ομάδες τελικά δεν τις αποφεύγουμε και φέτος. Και σε σχέση με το ποιος θα σωθεί, που παίζει ρόλο ο αδιάφορος, και για το πρωτάθλημα. Και δεν ξέρω εγώ ποια είναι η λύση για να τις αποφύγουμε. Όταν στο ξεκίνημα δεν ξέρουμε πόση διαφορά θα έχουν μεταξύ τους, ή από πριν δεν ξέρουμε και τις ευρωπαϊκές θέσεις που αλλάζουν. Μια 4, μια 5 ομάδες. Δεν έχω λύση. Εγώ είμαι κατασταλαγμένος σε αυτό το θέμα. Ξεκάθαρα. Δηλαδή, εκτιμώ ότι πρέπει να νομοθετηθεί η δυνατότητα πριμοδότησης των ενδιαφερόμενων στους αδιάφορους. Όπως γίνεται στην Ισπανία. Τι λες μου? Τι λέω, μια χαρά τα λέω. Στην Ισπανία είμαι εγώ η Μπαρσελόνα. Καλά το πας. Ωραία. Και θέλω να κερδίσει η Κάντινθ
τη Ρεάλ Μαδρίτης. Έχω το δικαίωμα να πρημοδοτήσω την Κάντιθ και τους παίκτες της να έχουν ένα έξτρα κίνητρο. Εντάξει. Πόσα δίνεις? Αφού λοιπόν τα δίνω, πρέπει να βρω κάποιον να τα παίρνει νόμιμα. Και να δεις για πότε οι αδιάφοροι θα γίνονται πυραυλοκίνητοι και πρόσεξέ με, σβήνεις και το ενδεχόμενο, Το παράνομο. Και γιατί να μεταδώσει η Λίγκα η ίδια στην Γιατί οποιαδήποτε ήδη ομάδα αν έχει πάρει. προβλέψει τα έσοδα της η Λίγκα να τα δει τη βάση βαθμολογίας και αυτά τα έσοδα δεν είναι τίποτα συγκλονιστικό. Να τα αυξήσει. Υπάρχουν εδώ μπορεί να δημιουργηθεί ένας αθέμητος ανταγωνισμός. Να πεις ότι υπάρχουν κλαμπ στην Ισπανία που έχουν τεράστιο πορτοφόλι που μπορούν να δώσουν άπειρα ποσά σε ένα τέτοιο παιχνίδι. Η διευκρίνηση που πρέπει να γίνει είναι ότι μιλάμε πάντα για νίκη. Έτσι. Ναι, για νίκη. Ναι. Να μην κάτσεις να χάσεις. Να δίνεις για νίκη. Ναι, εννοείται αυτό, παιδιά. Να πω κι εγώ κάτι το οποίο μπορεί να είναι λίγο πιο ουσιαστικό. Όχι ότι αυτό που λες δεν είναι. Δεν είναι ουσιαστικό αυτό που λες. Λέω αυτό. Λέω ίσως λίγο πιο ουσιαστικό. Εγώ δεν συμφωνώ. Εμείς οι καχύποπτοι θα τα κάνουμε. Ναι, να πω κάτι άλλο. Η Super League 2, με τα όσα πολλά τεράστια προβλήματα που έχει στη λειτουργία της, φέτος έχει ένα μοντέλο διεξαγωγής play-off και play-out, το οποίο είναι το εξής. Οι βαθμοί που μάζεψε στην πρώτη φάση διαιρούνται δια του 2. Γιατί? Άδικο έτσι κάνει. Γιατί άδικο για ποιον? Για τον πρώτο θα μου. Βέβαια. Εντάξει, οκ. Τόση δουλειά έκανε. Περίμενε. Ξαναλέω. Από την αρχή ορίζεις ότι αυτός είναι ο τρόπος. Συμφωνούμε. Ναι, γιατί αλλιώς θα έχεις αδιάφορους. Αν δεν θέλεις να έχεις αδιάφορους, θα διαιρέσεις, θα βρεις ένα. Δεν ξέρω ποιος είναι ο συντελεστής, κάποτε ήταν 0,3. Όταν είχαμε τα play-off που έβγαινε όμως ο πρωταθλητής στη Super League. Τώρα εδώ ξεκίνησε η δεύτερη φάση. Στο νότιο όμιλο γίνεται χαμός. Πραγματικά γίνεται χαμός με τα play-off και με τα play-out. Στο βόρειο όμιλο ο Λεβαδιακός μπροστά, αλλά η Λάρισα στο 93 τρώει γκολ στην ΑΕΚ. Στο 93 ισοφαρίζεται από το Λεβαδιακό και χθες στο 93 χάνει στο Μακεδονικό. Δηλαδή θα μπορούσε με 2 νίκες από αυτά να ήταν και η ΑΕΛ εκεί κοντά. Αυτό δεν δημιουργεί. Πάλι θα έχει μια-δυο αδιάφορους. Δηλαδή τώρα π.χ. εντός εισαγωγικών βαθμολογικά ο Μακεδονικός ήταν αδιάφορος. Αλλά ήταν άτομος ανταγωνιστικός. Γιατί να μην τα κάνουν δόμημα να τελειώνουμε? Γιατί να έχω εγώ την καχυποψία να βλέπω το παιχνίδι και να λέω αυτός γιατί τρέχει έτσι και στο προηγούμενο παιχνίδι δεν έτρεχε έτσι? Που δεν είναι έτσι το πράγμα, μπορεί στο μυαλό μου να είναι αυτό το πράγμα. Κατά βάση αυτό είναι. Αν το νομιμοποιήσεις, δεν θα έχει ζητήματα. Εντάξει, υπάρχουν τρόποι. Πάμε να δούμε. Play out, όπου έχει δυσκολέψει πάρα πολύ η θέση του Πας Γιάννενα. Εξαιρετική πορεία ο Βόλος. Με Χρήστο Κόντι. Μάχη Κηφισιάς Πανετολικού που παίζουν και μεταξύ τους. Πάμε να δώσουμε τα δικά μας προγνωστικά. Πανσεραϊκός Όφη. Ζήση, ξεκινάς. Εγώ. Είσαι 2-2. Έτσι το Ζήση. Σταύρος. 1-1. Πανσεραϊκός Όφη. 1-1. Και σκόρερ έχω άμα θες, αλλά δεν το ποντάρω. Ναι, Πανσεραϊκός Όφη και εγώ λέω 2-1. Ο Γιάννης. 2-2 κι εγώ. Βλέπετε γκολ αρκετά στο σχετικά αδιάφορο παιχνίδι. Ναι, ανοιχτό θα είναι. Αλέξη. 3-2. 3-2 για το παιχνίδι των Σερών. Πάμε στο Βόλος Ατρόμητος με τον εξαιρετικό Βόλο στο φινάλε. Ζήση. 2-1. Βλέπει και άλλη νίκη του Βόλου. Σταύρο. Και εγώ 2-1 το βλέπω. Και εσύ 2-1. Εγώ 1-0. Εγώ για να πάρω τους πόντους θα παίξω 1-1. 1-1. Ή να τους χάσω. Βλέπεις εδώ ότι ο θεωρητικά αδιάφορος μπορεί να κόψει βαθμό. 1-2. 1-2. 1-2. Φτάνει, κάποιος να τα χάσει κιόλας. 1-2. Πάμε στο Πας Γιάννενα Αστέρας Τρίπολης. Ο Πας Γιάννενα τελευταίο χαρτί παίζει κάθε εβδομάδα, αλλά δεν. Θα δούμε. Ζήσει. Να πούμε ότι δεν νομίζω ότι έχει κόκκινο ραμόσπεδο, δεν έχει. Ναι, αποβλήθηκε. Είναι πρώτο σκόρερ του Πας. Παίζουν τη ζωή τους τώρα. Δεν σε επηρεάζω, αλλά. Ξέρω, ναι. Πας Γιάννενα Αστέρας Τρίπολης. Ο Αστέρας χάνει. Ο Αστέρας δεν έχει νίκη, νομίζω. Συνέχεια χάνει. Δεν έχει νίκη. Ναι. Εγώ νομίζω ότι τα Γιάννενα θα κερδίσουν. Θα βάλω 2-0 θα το. 2-0. Σταύρο. 2-1. Δεν μπορεί να μην φάει γκολ ο Πας, δηλαδή έχει σερί και 400 παιχνίδια που τρώει γκολ σερί. Και εγώ εδώ 1-0 πάλι. Γιάννη. 1-1. 1-1.
Και εγώ 1-1. Κακό σενάριο τον Μπας και ο Αλέξης 1-1. Πάμε στο πιο μεγάλο μάτς για τη βαθμολογία. Κηφισιά Πανετολικός. Κηφισιά Πανετολικός. Μωρή Κρίστα, κάνε λίγο Το γρήγορα. Σάββατο αυτά τα παιχνίδια. Ζήσει. 0-1. 0-1. Ο Πανετολικός που είναι σε πιο δύσκολη θέση πλέον. Σταύρο. 1-2. Η συμπάθεια. Δεν κρύβεται στο Γιάννη. Είναι καλή ομάδα και στην ήττα από το Βόλο αδικείται από το σκορ. Εγώ θα πάω στην ισοπαλία 1-1 για να το μεταφέρουν πιο πίσω το άγχος. Και εγώ θα πάω στην ισοπαλία 0-0. 0-0. Πώς είναι να δείξει 0-0 παιχνίδι της Κηφισιάς. Εσύ επειδή είπες εσύ τα 2-2 δύο ισοπαλία, αλλά 2-2. 2-2 με αρκετά γκολ. Και έχουμε τα play-off 2 μάτς, αφού το ΠΑΟΚ Ολυμπιακός μεταφέρεται και θα δούμε πότε θα γίνει. Παναθηναϊκός Λαμία. Είπαμε ότι η Λαμία, αν κόψει κάπου βαθμούς, τους δημιουργεί μεγάλο πρόβλημα. Σε όποιον κόψει βαθμό. Ζήσει. Κοίτα, εγώ τώρα επηρεασμένος από τη Λαμία που είδα εδώ και Ναι. πραγματικά ήταν πολύ καλή. Ενώ στο παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ. Θα πω 1-2-1 για τον Παναθηναϊκό. 2-1 υπέρ του Παναθηναϊκού. Σταύρο. 2-0. 2-0. Εγώ θα πάω πιο ψηλά στο 3-1. 3-0. 3-0. Αλέξη. 2-0. Και 2-0. Και σε ένα επίσης πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι, Κυριακή, 8.30 παίζει ΑΕΚ Άρης στην Αθήνα. Κανονική περίοδο πόσο είχε έρθει? 1-0 στο τέλος. 1-0 στο τέλος. Δεν το θυμάμαι καθόλου. Ζήσει, ΑΕΚ Άρης. 2-0. Γενικώς βλέπω και από τις προβλέψεις σας ότι τον ενδιαφερόμενο τον σμπρώχνετε, έτσι. Δεν πιστεύετε στις εκπλήξεις από αδιάφορους βαθμολογικά. Έτσι επικρατεί αυτή η νοοτροπία Εγώ γενικώς. θα πιστεύω, αλλά πρέπει να φτάσουμε τελευταία αγωνιστική. Πάμε παρακάτω. Για κάποιον αδιάφορο. Ναι, πάμε παρακάτω. Σταύρο. Σταύρο εσύ. ΑΕΚ Άρης. ΑΕΚ Άρης. 2-0 και εγώ, τι να βλέπω. 2-0 και εσύ. ΑΕΚ Άρης και εγώ άσο βλέπω και εγώ 2-0. Γιάννη. 2-1. Αλέξη, για να σε ακούσουμε ΑΕΚ Άρης, Υπάρχει πολύ μεγάλο την αντικειμενική σου. Πολύ μεγάλο κίνητρο του γηπεδούχου. Ο Άρης είναι και σε καθεστώς διαχείρισης. Θα δώσω ένα ελαφρύ προβάδισμα. 2-1 στην ΑΕΚ. 2-1 για την ΑΕΚ και είναι η αγωνιστική των play-off, όπου στη συνέχεια αλλάζουν έδρες. Την επόμενη εβδομάδα Είναι έχουμε ανάποδα. Λαμία Παναθηναϊκός και Άρης ΑΕΚ. Και αυτή η ιδιαιτερότητα. Μην ξεχνάμε το subscribe στο κανάλι μας για να Subscribe, κάνουμε οπωσδήποτε, εγγραφές. παιδιά. Έχουμε φτάσει ήδη αρκετά ψηλά. Και σχόλιο, όσοι θέλουν για τη στοίχημα τις προσκλήσεις για το Παναθηναϊκός Λαμία και το ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. Να με ενημερώσει η παραγωγή ποιος προηγείται στις προβλέψεις. Ο Ζήσης, το είπες χωρίς να σκεφτείς. Ακούστε διαφάστα. Ο Ζήσης, Ο οποίος μας κάνει χαβαλές σε κάποια φάση. Δίνει και ένα παιχνίδι έτσι ξεκούδουνο, ό,τι να είναι. Ναι, έτσι. Το Έτσι. παίζει. Ναι. Τέλος πάντων, subscribe, σχόλιο και μπαίνετε στην κλήρωση για Παναθηναϊκός Λαμία και ΠΑΟΚ Και Ολυμπιακός. Real Madrid Manchester Ολυμπιακός City. ΠΑΟΚ και ΠΑΟΚ Ολυμπιακός είναι οι προσκλήσεις. ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. Εντάξει. ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. Σε εβδομάδα που έχουμε και Ευρώπη, Madrid. μεγάλα παιχνίδια, η Liverpool δεν ξέρουμε ποιον παίζει, έτσι όπως τα κατάφερε. Αυτό το οποίο γίνεται στα Manchester Liverpool είναι μυθικό. Έχει ψυχικό τραύμα κανονικό, εντάξει. Δεν Μετά το υπάρχει. 7-0 Αυτό- έχουν συμβεί όλα αυτά. Ναι, Ξέρεις. Από δεν τότε υπάρχει. το 7-0. Με τον Μπατζόκ Δεν δεν ήταν σεβάστηκε στη Liverpool. United. Διαλέξαμε να πάμε σε ένα παιχνίδι το οποίο έριξε Liverpool United 7-0. Δηλαδή, μια φορά πήγαμε στο Anfield, είδαμε αυτό και από τότε έχει ψύχωση και με τη Liverpool. Δεν μας φτάνει το ένα, βρήκαμε και το άλλο. Άρα παρά Ναι. την αναβολή στο ΠΑΟΚ Ολυμπιακός θα γεμίσουμε ποδόσφαιρο και αυτή την εβδομάδα για να τα ξαναπούμε την άλλη Δευτέρα. Κανονικά. Θα έχουμε και άνεση να αναλύσουμε και πολλά πράγματα τα οποία είναι εκτός επικαιρότητας και θέλουμε να τα πιάσουμε σιγά σιγά. Ωραία. Τώρα αυτά ποιος θα τα πάρει. Άκου να δεις, θα σου Σπίτι πάρω μας. ένα ταπεράκι. Να δει, να τα Ωραία, πάρει. λίγο Μάρκος Αντώνιο.
Λίγο Σαμάτα, λίγο λίγο. στο F. Όχι, εδώ είναι. Αφήστε το Σαμάτα κάτω. Αυτός είναι Σον. Τα λέμε, καλή όρεξη. Καλή όρεξη.